Χρόνιος πόνος. Πού πρέπει να απευθυνθείτε? Ο ασθενής που υποφέρει από χρόνιο πόνο, οποιασδήποτε αιτιολογίας, καλοήθη ή και κακοήθη, πρέπει να επισκεφθεί το συντομότερο δυνατό ένα κέντρο διάγνωσης και θεραπείας πόνου. Εκεί κάποιος ειδικός ιατρός πόνου θα εκτιμήσει το ιστορικό του ασθενής, θα τον εξετάσει κλινικά, εφαρμόζοντας ειδικά κλινικά τεστ, θα συνεκτιμήσει τις απεικονιστικές εξετάσεις με σκοπό να ανακαλύψει την αιτία του πόνου, ώστε να τεθεί μια πιθανή διάγνωση. Στη συνέχεια, ο γιατρός θα εξηγήσει με σύγχρονο και παραστατικό τρόπο, χρησιμοποιώντας οπτικοακουστικά μέσα, την πάθηση από την οποία υποφέρει ο ασθενής, τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της, τα συμπτώματα και τον ενδεδειγμένο τρόπο διαχείρισης αυτής. Σε αρκετές περιπτώσεις, πριν από την απόφαση διενέργειας κάποιας θεραπείας, ο ασθενής θα πρέπει να υποβληθεί σε κάποιο διαγνωστικό τεστ για να αποδειχθεί με βεβαιότητα η διάγνωση που τέθηκε με την κλινική εξέταση. Τα διαγνωστικά τεστ είναι ελάχιστα επεμβατικές τεχνικές, οι οποίες εφαρμόζονται με υπερηχογραφική ή και ακτινοσκοπική καθοδήγηση σε ειδικό χώρο στην κλινική και σαν σκοπό έχουν την προσωρινή πάυση του πόνου, εγχύοντας τοπικό αναισθητικό στοχευμένα στην πιθανή αιτία του πόνου, παραδείγματος χάρη σε ένα νεύρο, μία άρθρωση, ένα συμπαθητικό γάγγλιο κλπ. Αν ο ασθενής μετά το τέλος της τεχνικής αισθανθεί σημαντική ή και πλήρη ανακούφιση, τότε και μόνον τότε έχει εντοπιστεί με ακρίβεια και ασφάλεια η πραγματική αιτία του πόνου. Το επόμενο βήμα στη διαχείριση του πόνου του ασθενούς είναι η εφαρμογή κάποιας ελάχιστα επεμβατικής τεχνικής με απόλυτη στόχευση στην ήδη εξακριβωμένη αιτία του πόνου. Οι θεραπευτικές τεχνικές είναι ελάχιστα επεμβατικές, εφαρμόζονται με τον ασθενή υπό τοπική αναισθησία και ελαφρά μέθη, χωρίς χειρουργική τομή και πάντα υπό ακτινοσκοπική ή και υπερηχογραφική καθοδήγηση. Οι επεμβατικές θεραπείες πόνου είναι γενικότερα δύο ειδών, αιτιολογικές και συμπτωματικές. Υπάρχουν παθήσεις στις οποίες μπορεί να διορθωθεί η ίδια η αιτία του προβλήματος και να σταματήσει ο πόνος, όπως παραδείγματος χάρη η δισκοπάθεια, στην οποία υπάρχει τρόπος ανασύνθεσης του εκφυλισμένου πυρήνα του επώδυνου μεσοσπονδύλου δίσκου, ή η χρόνια ισχυαλγία από παγίδευση νεύρου μετά από χειρουργική επέμβαση στη μέση, για την οποία υπάρχει τεχνική απεγκλωβισμού και απελευθέρωσης του παγιδευμένου νεύρου. Υπάρχουν όμως και παθήσεις που προκαλούν χρόνιο πόνο, για τις οποίες ξέρουμε μεν την αιτία, αλλά δεν μπορούμε να επέμβουμε σε αυτήν. Οπότε σε αυτή την περίπτωση υπάρχει τεχνική με την οποία διακόπτουμε το ίδιο το σύμπτωμα πόνου, ώστε αυτό να μην φτάνει στον εγκέφαλο και επομένως να μην γίνεται αντιληπτό, γιατί πλέον το ίδιο το σύμπτωμα του πόνου που επιμένει είναι και αυτό ένα νόσημα. Τέτοιο παράδειγμα είναι η σπονδυλοαρθρίτιδα στη μέση ή τον αυχένα, το γνωστό αυχενικό σύνδρομο, στα οποία ασφαλώς δεν μπορούμε να αλλάξουμε τις εκφυλισμένες και επώδυνες σπονδυλικές αρθρώσεις ενός ηλικιωμένου ανθρώπου, αλλά σαφέστατα μπορούμε να του προσφέρουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής, διακόπτοντας το ίδιο το σύμπτωμα που τον βασανίζει, τον πόνο. Για την αντιμετώπιση του χρόνιου πόνου υπάρχουν και φαρμακευτικές θεραπείες με φάρμακα διαφόρων κατηγοριών, τα οποία επιδρούν στο μηχανισμό του πόνου, τη φλεγμονή, την νευρική δυσλειτουργία και στους υποδοχείς του εγκεφάλου. Οι φαρμακευτικές θεραπείες μπορεί να συνδυαστούν με τις επεμβατικές θεραπείες, ανάλογα με την κρίση του θεράποντος ιατρού. Τα φάρμακα που χρησιμοποιούνται στην κλινική πράξη είναι της κατηγορίας των αντικαταθλιπτικών, των αντιεπιληπτικών, των αντιφλεγμονωδών, απλών αλλαγητικών και οπιοειδών φαρμάκων. Ο στόχος της επεμβατικής θεραπείας πόνου είναι η επιστροφή του ασθενού στις φυσιολογικές δραστηριότητες του, χωρίς σοβαρή εξάρτηση από φάρμακα που ασφαλώς έχουν και παρενέργειες όταν ο ασθενής πρέπει να τα λαμβάνει σε καθημερινή βάση. Το Κέντρο Διάγνωσης και Θεραπείας Πόνου του Ομίλου της Βιοιατρικής είναι ένα απόλυτα εξειδικευμένο κέντρο και αντίστοιχης δυναμικής με τα μεγάλα κέντρα πόνου του εξωτερικού και φέρει διεθνή διαπίστευση και αναγνώριση. Είναι σημαντικότατο για την ομαλή διαχείριση του προβλήματος πόνου των ασθενών αυτή να γίνεται από ειδικό και επίσημα διαπιστευμένο ιατρό πόνου.